Νικοστός και ο Υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης, ο κ. Βασίλης Αποστόλου. Υπάρχει μια σύσκεψη στην πρωτεύουσα του νησιού, προκειμένου να συντονιστεί η επόμενη κίνηση που θα γίνει. Επιχειρούν πάντως πάρα πολλά αεροσκάφη, 13 στον αριθμό, 6 ελικόπτερα, 3 από αυτά Chinook, 2 Pezetel, 6 τουλάχιστον Canadair, ενώ στην προσπάθεια κατάσβεσης παίζουν μέρος δεκάδες πυροσβέστες, οθελωτές, στρατός και δασοκομάντος. Τώρα με τον πρώτο φως της ημέρας, γιατί έγινε και η καταγραφή στις ζημιές, μπορούμε να δώσουμε μία εικόνα για τα σπίτια τα οποία κάηκαν στις δύο περιοχές όπου είχαν προλάβει βεβαίως να εκενωθούν οι οικισμοί. Έχουν καεί σπίτια στο μικρό Καζαβίτη, όπου είμαστε και τώρα. Δεν γνωρίζουμε ούτε οι κάτοικοι πώς ακριβώς είναι αυτά, γιατί είναι ένας παραδοσιακός οικισμός μέσα πραγματικά σε δασική έκταση, και έχουν καεί σπίτια και στην περιοχή στη Μονιά, στην νότια πλευρά του νησιού. Πάρα πολλές δασικές εκτάσεις, μελίσια, αποθήκες. Φαντάζομαι ότι στις επόμενες ώρες θα έχουμε μια καλύτερη εικόνα. Να σε ευχαριστήσουμε πολύ, Ταυσούλα. Πάμε να παρακολουθήσουμε τι είπαν οι κάτοικοι. Σε πολύ άσχημη κατάσταση, γιατί αυτό το ζούμε τρίτη φορά. Είμαστε αβοήθητοι, τελευταίοι είμαστε εμείς εδώ. Και τώρα έρχεται στο χωριό η πυρκαγιά και πιστεύω ότι αν δεν λάβουμε μέτρα γέρος τώρα το ίδιο, ότι φωτιεύουν στο χωριό. Η κατάσταση είναι δύσκολη, είναι παρατεταμένα δύσκολη, δεν είναι εύκολο. Η φωτιά έχει διασπαστεί σε πολλά μέτωπα, έχει κάποια σπίτια στο Άνω Καζαβίτη, έχει κάποια σπίτια και εγκαταστάσεις στην Θυμονιά και στην Αλική, και περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει. Με βασικό μήνυμα ότι η έξοδος από τον κύκλο της παρατεταμένης ύφεσης θα είναι μέσα στην τρέχουσα διετία, και με την παρουσίαση του οδικού χάρτη της εξόδου από την κρίση, ο Πρωθυπουργός